Στο προηγούμενο βίντεο ασχοληθήκαμε με τις εντυπώσεις της Ιταλικής κοινής γνώμης σχετικά με την επίθεση του Ιταλικού στρατού στην Ελλάδα τον Οκτώβριο του 1940. Είδαμε πως οι ιδέες για έναν άνετο περίπατο εντός των ελληνικών συνόρων μετατράπηκαν σε μια ντροπιαστική ήττα για τους Ιταλούς μετά τη στεναρή αντίσταση και αντεπίθεση των Ελλήνων. Έπειτα από αυτά τα γεγονότα όμως, όπως είναι γνωστό, στη χώρα μας επιτέθηκαν τα γερμανικά στρατεύματα της Wehrmacht που οδήγησαν στην τριπλή κατοχή. Και κάπως έτσι γεννάται το ερώτημα: πώς έβλεπαν οι Γερμανοί την Ιταλική επίθεση στην Ελλάδα? Ήταν σύμφωνοι με αυτό? Ήταν μέρος των σχεδίων τους? Και όταν λέμε για τους Γερμανούς, αυτή τη φορά δεν μιλάμε για τους πολίτες που, έχοντας ήδη εμπλακεί σε επιχειρήσεις εναντίον της Πολωνίας, της Γαλλίας και της Αγγλίας, τα τεκτενόμενα στην Ελλάδα φάνταζαν αρκετά μακριά. Αυτή τη φορά μιλάμε για την ναζιστική κυβέρνηση της χώρας. Κατά καιρούς έχουμε ακούσει πως οι Γερμανοί δεν ήθελαν να επιτεθούν στην Ελλάδα, αλλά υποχρεώθηκαν. Πως ο Χίτλερ ήταν φιλέλληνας και δεν ήθελε εισβολή στην Ελλάδα κλπ. Ήταν όμως έτσι? Πάμε να δούμε το θέμα αναλυτικά. Πρώτα θα δούμε τις σχέσεις των δύο χωρών λίγο πριν τον πόλεμο. Αρχικά η εγκαθίδρυση της δικτατορίας του Μεταξά το 1936 έφερε μεγάλη ικανοποίηση στη γερμανική πλευρά, γιατί όντας συγγενές καθεστώς δημιουργήθηκαν προσδοκίες για σύμπραξη στην Αντικόμιντερν. Στο σύμφωνο δηλαδή Γερμανίας-Ιαπωνίας και αργότερα και Ιταλίας-Ισπανίας ενάντια στην κομμουνιστική διεθνή, τη λεγόμενη Κόμιντερν. Φυσικά αυτές οι προσδοκίες δεν επαληθεύθηκαν. Κάθε άλλο το καθεστώς Μεταξά, έχοντας μεν μια επιφανειακή ουδετερότητα, είχε επενδύσει στις σχέσεις του με την Αγγλία. Έτσι, τον Αύγουστο του 1940, ο Έλληνας πρέσβης στο Βερολίνο ειδοποιήθηκε να μεταβεί στην Αυστρία για να συναντήσει τον Γερμανό Υπουργό Εξωτερικών Joachim von Ribbentrop. Σε αυτή τη συνάντηση, ο Ribbentrop ενημέρωσε τον Έλληνα πρέσβη ότι η κυβέρνησή του διαιρούσε τις ευρωπαϊκές χώρες σε εκείνους που υποστήριζαν τον άξονα και από την άλλη πλευρά σε αυτές που τάσσονταν με το μέρος της Αγγλίας, στις οποίες κατέτασαν και την Ελλάδα διότι θεωρούσαν ότι είχε εγκαταλείψει τη διακηρυγμένη ουδετερότητά της. Με απλά λόγια, του ανακοίνωσε πως από τότε και στο εξής η Γερμανία θεωρούσε την Ελλάδα στην καλύτερη περίπτωση μη φιλική χώρα. Σε αυτή τη φάση, λίγο αργότερα εκδηλώθηκε και η Ιταλική επίθεση. Είναι δεδομένο βέβαια πως η Ιταλική επίθεση ήταν αποκλειστικά επιλογή του Μουσολίνι και εξέπληξε το Χίτλερ, ο οποίος ως τότε δεν τη θεωρούσε απαραίτητη, εφόσον όμως πραγματοποιήθηκε, τα πράγματα περιπλέχθηκαν. Σε όλη την πρώτη φάση της ελληνικής αντίστασης διεξάγονταν επαφές μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας, κυρίως μεταξύ μυστικών υπηρεσιών και διπλωματών τρίτων χωρών, με σκοπό να διερευνηθεί μια πιθανή έξοδος της χώρας από τον πόλεμο, προσφέροντας κάποια εδαφικά ανταλλάγματα στους Ιταλούς. Όσο όμως οι επιτυχίες του ελληνικού στρατού αυξάνονταν, αυτό το ενδεχόμενο απομακρυνόταν. Έτσι, μόλις μία εβδομάδα μετά την επίθεση, στις 4 Νοεμβρίου του 1940, ο Χίτλερ, από το φόβο ότι θα δοθεί ερέθισμα στους Βρετανούς να εγκαταστήσουν αεροπορικές βάσεις στη Βόρεια Ελλάδα, από όπου θα μπορούσαν να πλήξουν τις πετρελαιοπηγές του Πλοέστη στη Ρουμανία, δεν δίστασε να δώσει εντολή στο Γενικό Επιτελείο Στρατού να ετοιμάσει την κατάληψη της Βόρειας Ελλάδας από τα γερμανικά στρατεύματα. Αυτή η εντολή έλαβε συγκεκριμένα πλαίσια με το σχέδιο της λεγόμενης Οδηγίας 18. Τις επόμενες ημέρες έγινε η επεξεργασία αυτής της οδηγίας, η οποία κιόλας υπεγράφει από τον Χίτλερ στις 12 Νοεμβρίου. Μια ημέρα μετά, και ενώ οι πρώτες ελληνικές επιτυχίες στην Αλβανία ήταν γεγονός, σε μια εκτίμηση της κατάστασης του στρατηγού Βίλχεμ Κάιτελ κατά την επίσκεψη του αρχηγού του Ιταλικού Γενικού Επιτελείου Πιέτρο Μπαντόλιο, υπόθηκε πως αν η ελληνική πλευρά δεν συνέχιζε να συμπορεύεται με τους Βρετανούς αφενός και αφετέρου τερμάτιζε την ελληνο-ιταλική διένεξη, τότε δεν θα χρειαζόταν καμία γερμανική επέμβαση. Όλα αυτά όμως με το σκεπτικό πως αν οι Έλληνες δεν προξενούσαν μεγάλη ζημιά στους Ιταλούς και τους παραχωρούσαν κάποια στρατηγικά για αυτούς σημεία, δηλαδή τη Θεσπρωτεία, την Κέρκυρα και την Κεφαλονιά, ο συμβιβασμός θα ήταν εφικτός. Με λίγα λόγια, οι Γερμανοί, για να μην επιτεθούν στην Ελλάδα, ένα σχέδιο που είχε ήδη υπογραφεί από το Χίτλερ, ήθελαν παρά τις νίκες των Ελλήνων να τερματίσουν την αντίσταση και να τους παραχωρήσουν εδάφη. Ουσιαστικά εκβίαζαν μια πλήρη συνθηκολόγηση και ανέρεση του όχι του Μεταξά. Πάνω σε αυτό, χαρακτηριστική είναι η έκθεση του Γερμανού πρέσβη στην Αθήνα στις 15 Νοεμβρίου. Όπως λέει, ότι ελέγχθη για την από μέρους της ελληνικής κυβερνήσεως παραβίαση της ουδετερότητος προς όφελος της Αγγλίας δεν θα έπρεπε να συζητείται σοβαρά. Η ελληνική κυβέρνηση ακολούθησε την πλέον συνετή ουδετερότητα και από αυτήν την πολιτική της ουδετερότητα οι δύο δυνάμεις του άξονα επωφελούνται πολύ περισσότερο παρά οι Άγγλοι, των οποίων τώρα οι πράκτορες κινούνται ανενόχλητοι γύρω μας.
Για την Ιταλική επίθεση, χαρακτηρίζοντας ηλίθια την Ιταλική προπαγάνδα, αναφέρει: «Άλλωστε το γνώριζε και ο ίδιος ο Μεταξάς και δεν φάνηκε να εκπλήσεται από το τελεσίγραφο. Ο Μεταξάς έδωσε τη μόνη απάντηση που μπορούσε να δώσει, δηλαδή να θεωρήσει το τελεσίγραφο ως κήρυξη πολέμου. Εάν ο Μεταξάς αντιδρούσε με οποιονδήποτε άλλο τρόπο, είναι ζήτημα εάν θα διατηρούνταν για 6 ακόμη ώρες στην εξουσία. Είναι ζήτημα εάν θα επιζούσε καν. Εκπροσώπησε την θέληση και του τελευταίου υποδηματοποιού των Αθηνών. Αυτό βέβαια μπορεί να το κατανοήσει μόνον εκείνος που γνωρίζει την τεράστια εθνική συνείδηση του ελληνικού λαού και ακόμη πέρα από αυτή την αντίθεση του ορθόδοξου ελληνισμού εναντίον της καθολικής Ρώμης». Στη συνέχεια, οι επιτυχίες του ελληνικού στρατού στην Αλβανία και ο αυξανόμενος προσανατολισμός του Χίτλερ προς την έναρξη της εισβολής στη Σοβιετική Ένωση, την επιχείρηση Μπαρμπαρόσα δηλαδή, οδήγησαν σε έναν νέο κύκλο ελληνογερμανικών επαφών. Σε αυτές ενεργό ρόλο είχε ο κατά πολλούς ελληνικής καταγωγής αρχηγός της γερμανικής αντικατασκοπίας ναύαρχος Βίλχελμ Κανάρης, εξετάζοντας υπό ποιες προϋποθέσεις θα ήταν διατεθειμένοι οι Έλληνες να αποχωρήσουν από τη σύραξη. Ταυτόχρονα, η ελληνική πλευρά, που πια είχε καταλάβει την κοριτσά, απέρριπτε συνεχώς τις γερμανικές θέσεις πως οι Βρετανοί σκόπευαν να πλήξουν από την Ελλάδα τα ρουμανικά πετρέλαια, διαβεβαιώνοντάς τους ότι η βρετανική βοήθεια χορηγείται αποκλειστικά προς αντιμετώπιση των Ιταλών. Έχοντας πια φτάσει στις 29 Νοεμβρίου και χωρίς ουδέποτε οι Βρετανοί να έχουν χτυπήσει γερμανικές θέσεις από την Ελλάδα, ο Γερμανός στρατιωτικός ακόλουθος στη Ρώμη ανέφερε επισήμως ότι έφτασε η ώρα να βοηθηθούν οι Ιταλοί στην Αλβανία, πράγμα που φαίνεται ότι είχε πληροφορηθεί και ο Μεταξάς, καθώς στο ημερολόγιό του στις 30 Νοεμβρίου εξέφρασε ανοιχτά την υποψία ότι θα αναμειχθούν. Σε αυτό το κλίμα ήταν και οι καταγραφές του έπειτα από την κατάληψη από τον ελληνικό στρατό των Αγίων Σαράντα και του Αργυροκάστρου, φτάνοντας στις 7 Δεκεμβρίου να αναφέρει στον Αμερικανό απεσταλμένο Lincoln McVig ότι ο πόλεμος στην Αλβανία έπρεπε να τελειώσει και ότι την Άνοιξη ανέμενε γερμανική επίθεση, πράγμα που τελικά επιβεβαιώθηκε. Όπως γίνεται φανερό, εάν ήταν στο χέρι των Γερμανών, η Ιταλική επίθεση δεν θα είχε πραγματοποιηθεί, τουλάχιστον στην πρώτη φάση του πολέμου. Παρ' όλα αυτά, η γερμανική διαμεσολάβηση φαίνεται πως δεν ήταν όσο ρεαλιστική απαιτούνταν και πως η ναζιστική κυβέρνηση, παρά τις αντίθετες φωνές, προτίμησε μια αδιάλακτη πολιτική ισχύος που τελικά κόστισε επιπλέον ζωές σε μια σχεδόν αχρίαστη επίθεση με σκοπό τη βοήθεια των επίσης αδιάλακτων συμμάχων τους.